Λοιπόν, έχουμε γυρίσει η σελίδα και πηγαίνουμε πού? Στο θέμα υγείας και μιλάμε με τον γιατρό μας, τον Γρηγόρη τον Αβραμίδη. Γιατρή, καλημέρα. Καλημέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε, δικιά μας χαρά, γιατί σήμερα θα μιλήσουμε για την αρθροσκόπηση. Σωστά. Πολλοί δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι ακριβώς είναι η αρθροσκόπηση. Είναι επέμβαση, είναι θεραπεία? Τι ακριβώς είναι η αρθροσκόπηση και σε ποιες περιπτώσεις τη χρησιμοποιούμε? Ουσιαστικά είναι μια μικρή επέμβαση. Είναι μια επέμβαση που κάνουν εξειδικευμένοι ορθοπαιδικοί. Και αυτό που κάνουμε είναι ότι κάνουμε πολύ λεπτές τομές στο δέρμα, οπές, μέσα από τις οποίες βάζουμε μια πάρα πολύ μικρή κάμερα, το αρθροσκόπιο. Αυτό μας επιτρέπει να βλέπουμε σε μια οθόνη, σε εξαιρετική ανάλυση και σε μεγέθυνση, όλες τις δομές μιας άρθρωσης και όλα τα γύρω στοιχεία. Έτσι μπορούμε στον ίδιο χρόνο να έχουμε μια διάγνωση, να ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται, ακόμα και στις πιο μικρές βλάβες, αλλά και να παρέμβουμε. Χρησιμοποιούμε μικρά εργαλεία και ουσιαστικά λύνουμε το πρόβλημα, το διορθώνουμε στον ίδιο χρόνο. Ουσιαστικά είναι και μέθοδος εξέτασης και μέθοδος θεραπείας, χειρουργείου, ας πούμε. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν διαγνωστική μέθοδος, αλλά είναι κυρίως τρόπος αντιμετώπισης. Μπορούμε δηλαδή να φτιάξουμε πάρα πολλές βλάβες. Ας πούμε, για παράδειγμα, στην άρθρωση του ώμου, αν ένας άνθρωπος βγάλει τον ώμο του, αν κάνει ένα εξάρτημα του ώμου, τότε μπορούμε με αυτή την κάμερα να δούμε όλες αυτές τις βλάβες που έχουν προκληθεί. Τις βλάβες στους συνδέσμους, τις βλάβες ουσιαστικά στο οστό, και στον ίδιο χρόνο μας επιτρέπει να λύσουμε το πρόβλημα χωρίς να κάνουμε κάποια ανοιχτή επέμβαση. Δηλαδή, μπορούμε μέσα από μικρές τομές να ράψουμε τους συνδέσμους, να αποκαταστήσουμε τη σταθερότητα του ώμου. Και τώρα πια έχουμε προχωρήσει ακόμα παρακάτω. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μέχρι και οστικά ελλείμματα. Δηλαδή, αν λείπει ένα τμήμα του οστού, να το βάλουμε πίσω στη θέση του, ώστε να αποκατασταθεί ουσιαστικά η σταθερότητα του ώμου. Μια τεχνική που ουσιαστικά που την έχουμε δημοσιεύσει και στο περιοδικό της Αμερικανικής Αρθροσκοπικής Εταιρείας και έχει φανταστικά αποτελέσματα με πάρα πολύ μικρή παρέμβαση. Ουσιαστικά, αν σας ρωτήσω ότι ποια είναι τα πλεονεκτήματα μιας αρθροσκόπησης, ποια θα μου λέγατε ότι είναι? Το σημαντικότερο είναι ότι τραυματίζουμε ελάχιστα. Δηλαδή, μέσα από αυτές τις μικρές οπές δεν δημιουργούμε τραυματισμό στις γύρω δομές. Πειράζουμε μόνο τα στοιχεία που θέλουμε. Κατά συνέπεια, οι άνθρωποι αναρρώνουν γρηγορότερα, πονούν λιγότερο, δεν χρειάζεται να παραμείνουν πολλές ώρες στο νοσοκομείο, μπορούμε σε λίγες ώρες να επιστρέψουν στο σπίτι τους και ουσιαστικά δίνουμε λύση, κάνοντάς τους να επιστρέφουν πιο γρήγορα στις αθλητικές τους δραστηριότητες, στη δουλειά τους. Και να φανταστώ ότι έχει και μεγαλύτερη ακρίβεια, έτσι. Ασφαλώς, μπορούμε να διορθώσουμε πάρα πολύ μικρές βλάβες. Και όταν λέμε πάρα πολύ μικρές βλάβες, μιλάμε για ποιες παθήσεις? Όταν λέμε μικρές βλάβες, θα μπορούσε να είναι και κάτι μικρό ή και κάτι μεγάλο. Ποιες είναι οι παθήσεις που μπορούν να Αν μιλάμε για τον ώμο, το ένα είναι αυτό που είπαμε, το να βγάζει ένας άνθρωπος τον ώμο του, να κάνει ένα εξάρτημα του ώμου. Ένα άλλο είναι η ρήξη των τενόντων. Αν σκιστούν οι τένοντες, πρακτικά μπορούμε να τους επανορθώσουμε, να τους ράψουμε πίσω στη θέση του. Αν κάποιος έχει αρθρίτιδα στον ώμο, μπορούμε να βελτιώσουμε την κίνησή του. Και ουσιαστικά αφορά και άλλες αρθρώσεις. Δηλαδή, στο γόνατο μπορούμε να διορθώσουμε μικρές βλάβες στο μηνίσκο, μπορούμε να διορθώσουμε μικρές βλάβες στο χόνδρο ή να φτιάξουμε μια ρήξη χιαστού, αλλά και σε μικρότερες αρθρώσεις. Δηλαδή, το κάνουμε πια στον αγκώνα, στον καρπό. Έχει πάρα πολλές ενδείξεις η αρθροσκόπηση. Πολλές φορές που ακούμε αθλητές, παραδείγματος χάρη, που λένε για το μηνίσκο, δεν έχει να κάνει με μένα, αλλά λέμε τώρα, που λέμε για το μηνίσκο. Και λέει αντιμετωπίστηκε αρθροσκοπικά. Ακριβώς. Αυτό είναι η επέμβαση ουσιαστικά που κάνει, ή είναι πριν της επέμβασης που γίνεται το αρθροσκοπικό? Ουσιαστικά είναι επέμβαση. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Έκανε 2 μικρές τρυπούλες ή 3 τρυπούλες στο γόνατό του, βάλαμε μέσα μια πάρα πολύ λεπτή κάμερα και είδαμε τη ζημιά. Στον ίδιο χρόνο βρήκαμε το σπασμένο μηνίσκο, τον μηνίσκο που έχει σχιστεί, και τον ράψαμε. Αυτός είναι ο πρώτος στόχος, να σώσουμε τον μηνίσκο, να τον ράψουμε. Σωστό. Ή αν δεν είχε ένδειξη να ραφτεί, αφαιρέσαμε το χαλασμένο τμήμα του μηνίσκου. Να φανταστώ ότι έχουμε και μεγαλύτερο ποσοστό επιτυχίας με αρθροσκοπικά. Όταν χρησιμοποιούνται οι κατάλληλες ενδείξεις και όταν αυτό γίνεται από έναν ορθοπαιδικό, ο οποίος είναι απόλυτα εξειδικευμένος, τα ποσοστά επιτυχίας μπορεί να αγγίξουν και το 100%. Το 100%. Μπορεί να αγγίξουν και το 100%. Γενικά η πιθανότητα να έχουμε κάποια επιλογή να πάει κάτι λάθος είναι πάρα πολύ μικρή. Είναι μια πολύ ασφαλής επέμβαση. Και τώρα αυτό προχωράει ακόμα περισσότερο. Σκεφτείτε ότι όσο εξελίσσεται η τεχνολογία, βγαίνουν αρθροσκόπια που έχουν το μέγεθος βελόνας. Άρα σκεφτείτε μια βελόνα να μπαίνει στο γόνατό σας και από εκεί να σας δίνουμε λύση. Γίνεται πάρα πολύ απλό. Αγαπώ εγώ την τεχνολογία, της ιατρικής κυρίως, γιατί βλέπω ότι μας κάνει τη ζωή μας όχι απλά πιο εύκολη, αλλά και ανώδυνη.
Κυρίως που δεν αντέχουμε τον πόνο. Επειδή μιλάμε για αρθροσκόπηση, πρόσφατα έγινε και ένα μεγάλο συνέδριο. Σωστά. Την προηγούμενη εβδομάδα λοιπόν στην Αθήνα είχε την τιμητική του όμως. Έχω την τύχη και τη χαρά να συμμετέχω σε μια ομάδα και διοργανώνουμε το Athens Shoulder Course, ένα διεθνές συνέδριο ώμου που ήταν η 6η έκδοση του. Αφορά αποκλειστικά στον νόμο. Αποκλειστικά τον νόμο. Σωστά. Οπότε είχε διεθνείς συμμετοχές, πάνω από 150 εισηγητές από όλο τον κόσμο, πάνω από 300 εκπαιδευόμενοι, πάνω από 40 ώρες που ουσιαστικά μιλήσαμε για όλες τις παθήσεις του ώμου, για όλα τα προβλήματα του ώμου και εκπαιδεύσαμε νέους συναδέλφους στο πώς να το κάνουν. Η αρθροσκόπηση τι ρόλο έπαιξε μέσα σε αυτό το συνέδριο, πρωταγωνιστικό? Αν σκεφτείτε ότι δύο είναι οι κύριοι πυλώνες, είναι η αρθροσκόπηση και η αρθροπλαστική. Ουσιαστικά είναι σαν να κατέχει το μισό του συνεδρίου. Δηλαδή σαν να αφορά στα μισά θέματα. Είναι αυτό που σας λέω, ότι αγαπώ την τεχνολογία, την ιατρική, γιατί έχει κάνει άλματα και όχι βήματα. Και σε αυτά τα άλματα νομίζω ότι εμείς είμαστε οι αποδέκτες και εσείς είσαστε αυτοί που ουσιαστικά τα δημιουργείτε. Σωστά. Το πάντρεμα της τεχνολογίας με την ιατρική μας κάνει να απολαμβάνουμε ελάχιστη επεμβατικότητα και πιο γρήγορη ανάρρωση με καλύτερα αποτελέσματα. Εγώ θα ευχηθώ υγεία σε όλους, αλλά που λένε να μην σας χρειαζόμαστε, αλλά ουσιαστικά σας χρειαζόμαστε. Ευχαριστούμε, γιατρέ, πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας εδώ. Πάμε σε ένα διαφημιστικό και επανερχόμαστε.